Αλεξόπουλο, τελικά που το βρω. Βάση, Κωνστανάς. Γιώργο, ποιος έχει το Παίζεται, λέει ο κύριος Μπακογιάννης, μια παλιά του κατάλητη προς τον Κωνσταντινόπουλο. Έχει καλύψει ο Μούλ, πασάρει στον Κωνσταντινόπουλο. Παρέμβαση από τον Μούλ. Ο Κωνσταντινόπουλος παίρνει ο Τάτος. Επέλαση του Τάτου, πέφτει στα πόδια του ο Μούλτερ. Στήριγμα ο Τάτος, εκεί πηγαίνει η μπάλα. Πάθησε να παίξει με την μία. Σήκωσε όμως την μπάλα στον αέρα, κερδίζει ο Μούλτερ. Του θα αγωνιστεί, εκεί είναι και η δική του η θέση του κατάλληλη. Δεν θα έχουμε κάποια αλλαγή. Περιμένουμε βέβαια να το δούμε και στον αγωνιστικό χώρο αυτό. Αλλά λογικά δεν θα υπάρξει κάποια. Που έχει αυξήσει την πίεσή της, ψάχνοντας το δεύτερο γκολ. Ο Καραγιάννης βγαίνει η παλιά τελικά για τον Παπαντόλιο. Ο Μούλντερ, δεν υπάρχει φαλιά από τον Παπαντόλιο. Λεσάι. Κλέβουν οι παίχτες της Παναχαϊκής με την έλεση, η κεφαλιά. Επιμένουν με Μούλντερ. Παναχαϊκή. Κατέβασμα από τον Πετράτο. Ο Μούλντερ. Σπόρο του κέντρου. Πλεονέκτημα. Κέντρα με το δεξί, όχι καλά. Ματρινό, εξαιρετικό το κοντρόλ του, το τελείωμα και ο Τζελέπης στην απόκριση του αγώνα μέχρι στιγμής, στο 14ο λεπτό. Κάτι σημαντικό. Ο Γαϊτανίδης για τον Τραωρέ, ο Μούλντερ μπαίνει από τα δεξιά στην περιοχή, έχει δύο παίκτες πάνω του, κρατάει μπάλα, Τραωρέ, ωραία συνεργασία του. Θα προλάβει, όχι, Κωνσταντακόπουλος, Δημητριάδης, κάνει το Μούλτερ, Παναχαϊκή, δίνει για... Ζαμόρα, Τασουλής, Ντάουντα, Μούλντερ, Ντάουντα τον πιέζει, κρατάει ψηλός όμως αμυντικός, ο Βέλγος δίνει στον Ντε Τόμας. Στον Πατρινό, κλείνεται προς το κέντρο για τον Ντάουντα, Μούλντερ ο νικητής. Για τον Καραγιάννη, θα προλάβει ο Καραγιάννη. Ωραίο ο Γιακουμάκης με τον Μούλντερ δίπλα του. Κερδίζει ο Βέλγος σε πρώτο χρόνο, θα πάρει και το φάουλα. Ψάχνει τις επιλογές του παραγωγανός, τον Ντάουντα με τον Μούλντερ κοντά του. Θα διώξουν η αμυντική, Ντάουντα με τον Σαλίνας, Πετράτος, κρατάει ο ψηλός όμως αμυντικός χαφ της Παναχαϊκής. Μούλντερ τώρα, πιέζεται από τον Σαλίνας, Μίκαλ Μούλντερ. Ο Ρώσος όμως με δεύτερη προσπάθεια κρατάει την μπάλα, Μούλντερ, Προύτζος και πάλι Μούλντερ. Κάνει μια περιστροφή, ξεμαρκαρίζεται, δίνει στον Πε, Ζαμόρα. Μούλντερ δυνατά για τον Τζέκοφ, θα προλάβει.